Το είπαμε πολλές φορές ότι εάν η σχέση μας δεν έχει γερή βάση, στηρίγματα γερά, και είναι σε λαθασμένη βάση η σχέση μας με τον Θεό Πατέρα μας, τότε θα έρθει κάποια ώρα που θα περάσει μεγάλη δυσκολία, μεγάλον πειρασμό, και μπορεί και να μας εγκαταλείψει ακόμα. Μάλλον εμείς να εγκαταλείψουμε την πίστη μας. Διότι οι πιο πολλοί από εμάς είμαστε σε ένα στάδιο σχέσης με τον Θεό που είναι ένα στάδιο συναλλακτικό, δίδω και παίρνω. Είπαμε πολλές φορές ότι το πρώτο στάδιο είναι το στάδιο του δούλου, εκείνου που φοβάται τον Θεό και φοβάται, ας πούμε, να μην πάει στην κόλαση, φοβάται να μην τον τιμωρήσει ο Θεός, φοβάται να μην πάθει κανέναν κακό από τον Θεό, έχει μια αντίληψη περί του Θεού ότι ο Θεός είναι τιμωρός. Έκαμες παράβαση της εντολής, θα σου δώσει που πάνω. Είναι μια αντίληψη νομική, μια αντίληψη λαθασμένη. Αλλά υπάρχουν άνθρωποι που έτσι είναι η σχέση τους με τον Θεό. Είναι πολύ νηπιώδης, πολύ ατελής η σχέση αυτή. Παρά τα αυτά όμως είναι μια μορφή σχέσης με τον Θεό, και λέει κανείς έστω και έτσι, έστω και από το φόβο του κάποιος φοβάται και δεν διαπράττει το κακό, το πονηρό, από το φόβο του. Όμως δεν είναι καλό πράγμα, δεν είναι σωστό να φοβάσαι τον Θεό με αυτήν την τρομοκρατική έννοια, την ψυχολογική έννοια του φόβου. Αλλά εάν αυτή η σχέση είναι η σχέση που διέπει εσένα και τον Θεό, θα έρθει ώρα που θα σαλευτεί, δεν θα σταθεί. Οι πιο πολλοί άνθρωποι είμαστε σε ένα άλλο στάδιο, λίγο ανώτερο από το προηγούμενο, όπου η σχέση μας με τον Θεό είναι σχέση εμπορική. Δηλαδή κάμνω τις εντολές του Θεού, κάμνω όλα αυτά που λέει ο Θεός, αλλά θέλω όμως και από τον Θεό να με έχει καλά. Θέλω και από τον Θεό να με προσέχει, να με έχει καλά, να πάνε όλα καλά στη ζωή μου, να μην μου συμβεί κάτι κακό και τέτοια πράγματα. Και να ζητούμε από τον Θεό, ξέρω εγώ, όπως λέμε, πάνω απ' όλα την υγεία μας, πάνω απ' όλα το ένα, πάνω απ' όλα το άλλο, αλλά ξεχάσαμε ότι πάνω απ' όλα είναι ο Θεός. Έτσι. Και ζητούμε πράγματα άλλα. Και γι' αυτό όταν έρθει η ώρα που δεν θα πάνε όλα όπως τα θέλουμε, θα μας χτυπήσει μια δυσκολία, μια περιπέτεια, ένας θάνατος, μια αρρώστια, μια ταλαιπωρία, εκεί αμέσως σκοτίζεται ο νους μας, σκανδαλιζόμαστε με τον Θεό. Και γιατί ο Θεός εμένα να μου επιτρέψει αυτό το πράγμα, γιατί ο Θεός να μου κάνει αυτό, γιατί ο Θεός να μου κάνει το άλλο. Λες και είναι ο Θεός που τα κάνει όλα αυτά τα κακά στον κόσμο. Αιτιόμαστε τον Θεό, μας φταίει ο Θεός, και μετά έχουμε και παράπονο γιατί σε μας κάνει έτσι ο Θεός, και στους άλλους τους αμαρτωλούς που βρίζουν, βλαστημούν, ενάδικοι, εμπαλιάνθρωποι, είναι ελεηνοί, είναι τρισάθλοι, εκείνους δεν τους κάνει τίποτα και είναι μια χαρά. Λες δηλαδή και αν είναι και οι άλλοι ταλαιπωροί, να πάμε καλύτερα εμείς ή να παρηγορηθούμε. Και θίγεται η σχέση μας με τον Θεό και σκανδαλιζόμαστε, διότι περιμέναμε από τον Θεό τουλάχιστον να είναι εντάξει απέναντί μας, με την έννοια να μας προσέχει και να μας έχει καλά. Εντάξει, μέχρι σε ένα σημείο είναι κάπως ανθρώπινο ο άνθρωπος σε δύσκολες στιγμές να έχει πολλά ερωτηματικά μέσα του. Είναι ανθρώπινο, σε ανθρώπινης αδυναμίας και ασθένειας. Όμως εάν η σχέση μας δεν είναι σε αυτόν το επίπεδο και δεν την χτίσαμε από νεαράς ηλικία σε αυτόν το επίπεδο, και δεν έκαναμε το λάθος που κάνουμε καμιά φορά που λέμε και στα παιδιά, να πηγαίνεις εκκλησία για να σε προσέχει ο Θεός, για να γίνεις καλό παιδί, για να πάνε καλά, ξέρω εγώ, όλα στη ζωή σου, ή το λέμε και σε νεαρούς ανθρώπους αυτό, να πηγαίνεις εκκλησία για να κάνεις καλή οικογένεια, να ξέρω εγώ 1002 πράγματα. Μα δεν πάμε στην εκκλησία για να έχουμε καλές επιτυχίες στη ζωή μας. Μπορεί να μας πάνε όλα στραβά, όλα ανάποδα, μπορεί να καταστραφούν όλα όσα κάνουμε. Η σχέση μας με τον Θεό δεν έχει κανένα αντίκρισμα στα βιωτικά πράγματα. Κάποτε λέει ένας ψάλτης ωραίος στο Άγιον Όρος, καλός μοναχός και μεγάλος ασκητής,
προσευχόταν στον Θεό και έλεγε: Θεέ μου, σε παρακαλώ σώσε την ψυχή μου ό,τι κι αν μου συμβαίνει, και αμέσως έχασε τη φωνή του και δεν έψαλε πλέον, διότι τελικά η φωνή του έκανε πνευματική ζημιά, ευόβωσε, έχασε τη φωνή του τελείως, δεν μπορούσε να μιλήσει καθόλου. Λοιπόν, μπορεί ας πούμε ο Θεός να βλέπει άλλα πράγματα, και όταν ζητούμε εμείς τη σωτηρία μας πρέπει να είμαστε έτοιμοι να θυσιάσουμε τα πάντα για την αγάπη του Θεού. Και ξέρετε, μπορούμε να κάνουμε ένα τεστ στον εαυτό μας και να πούμε έτσι, σε μια ώρα που είμαστε ήσυχοι και έχουμε λίγο το νου μας, να πούμε, εάν παραδείγματος χάρη αυτή τη στιγμή είχα μία συνάντηση με τον Χριστό, ο Χριστός ερχόταν στον εαυτό μου, στη ζωή μου, ξέρω εγώ, και μου εμφανιζόταν και μου έλεγε: έχεις 1 λεπτό ή 2 λεπτά ή 3 λεπτά να μου ζητήσεις ό,τι θέλεις, ό,τι θέλεις, και ό,τι μου ζητήσεις θα σου το δώσω. Και να αφήσουμε τον εαυτό μας να αντιδράσει αυθόρμητα σε αυτήν την πρόσκληση του Χριστού. Μας έλεγε ο Χριστός: έχεις 1 λεπτό που είμαι μαζί σου, πες μου τι θέλεις, ό,τι θέλεις θα σου το δώσω. Τι θα του λέγαμε? Δεν λέω να μου πείτε εμένα τι θα του πείτε, αλλά πολλοί θα του λέγαμε ίσως: Χριστέ μου, να έχω την υγεία μου, άλλος τα λογικά μου, άλλος ξέρω εγώ τα παιδιά μου, οι δουλειές μου, τα οικονομικά μου, να ελευθερωθεί η Κύπρος, ξέρω εγώ, 1000 πράγματα. Πόσοι όμως από εμάς θα του ζητούσαμε: Χριστέ μου, εγώ τίποτα άλλο δεν θέλω παρά μόνον εσένα, μόνον εσένα, τίποτα άλλο δεν θέλω. Εάν έχω εσένα, έχω τα πάντα, και αν δεν έχω εσένα, τι να κάνω και τα λογικά μου, τι να κάνω και τα οικονομικά μου, τι να κάνω και τα παιδιά μου, τι να κάνω και την Κύπρο, τι να κάνω και τον κόσμο όλο. Αν δεν έχουμε τον Θεό μέσα μας, δεν μας ωφελούν τίποτα άλλο. Ο Χριστός μας είπε να ζητούμε πρώτα την Βασιλεία του Θεού και όλα τα άλλα θα μας τα δώσει. Και τι είναι η Βασιλεία του Θεού? Η παρουσία του Χριστού. Όταν ο Χριστός είναι παρόν, τότε αυτό είναι η Βασιλεία του Θεού μες στην καρδιά μας. Αυτή λοιπόν η σχέση αγάπης είναι η πραγματική σχέση του ανθρώπου με τον Θεό. Αγαπούμε τον Χριστό, αγαπούμε τον Θεό, και αυτό σημαίνει για μας ότι είμαστε έτοιμοι να ακολουθήσουμε το δρόμο του Θεού, το δρόμο της πίστης στον Θεό, ό,τι κι αν συμβεί στη ζωή μας. Έτσι, δια τους λόγους των χιλέων σου εγώ εφύλαξα οδούς σκληράς, λέγει ο Δαβίδ. Για τη δική σου αγάπη και για τις δικές σου εντολές επερπάτησα δύσκολους δρόμους, και όμως ευάδισα τις οδούς τις σκληρές, που δεν είναι σκληρές, φαίνονται σκληρές, φαίνονται δύσκολες, φαίνονται ανηφορικές. Σαν βαμβάκιν είναι ο Θεός, δεν μας αφήνει μόνους μας, αλλά επειδή είμαστε εμπαθείς και αδύνατοι, μας φαίνεται δύσκολο. Παρά τα αυτά ο Θεός είναι παρόν, και όταν ο Θεός είναι παρόν όλα γίνονται εύκολα. Και παραμείνει ο άνθρωπος πιστός στον Θεό και δεν χάσει την πίστη του και δεν διακόψει τη σχέση του με τον Θεό Πατέρα του, και ό,τι και αν του συμβεί, ό,τι και αν συναντήσει στη ζωή του, όσα στραβά και ανάποδα και αν του πάνε, όσα κακά και αν έχει μπροστά του, όσο καταστροφικά και αν είναι όλα γύρω του, έστω και αν όλα τιναχθούν στον αέρα, και η οικογένεια του και οι δουλειές του και η υγεία του και τα σπίτια του και τα πάντα του τιναχθούν στον αέρα, και ο άνθρωπος αυτός παραμείνει πιστός εις τον Θεό, τότε πράγματι είναι πραγματικά παιδί του Θεού, όπως ο Ιώβ, ο οποίος το διηγείται η Αγία Γραφή, και είναι καλό να διαβάζουμε το βιβλίο του Ιώβ στην Παλαιά Διαθήκη, που φάνηκε εκεί η πίστη αυτού του ανθρώπου, που πέρασε τόσα και επί πάση τούτης ούχι ημαρτένει ο Ιώβ, δεν αμάρτησε. Μόνο όταν πήγαινε η γυναίκα του, εκεί τον εσκανδάλισε. Τόσα κακά τον βρήκα, δεν υπέκυψε. Μόλις επίνει η γυναίκα του και τον εζάλισε με τους λογισμούς της, εκεί τον εσκανδάλισε, να πούμε έτσι, τον εσουζούλησε που λέμε στην Κύπρο, λίγο τον ετάραξε. Αλλά τα άλλα όλα δεν μπόρεσαν να ταράξουν, γιατί ο Ιώβ ήταν άνθρωπος πιστός στον Θεό,
και να διαβάζουμε την Παλαιά Διαθήκη, ιδίως τα πρώτα βιβλία της Πεντατεύχου που μιλούν για τους πατριάρχες, τον Αβραάμ, τον Ισαάκ, τον Ιακώβ, πώς ο Θεός εκεί τους έβαζε σε δοκιμασίες, όχι για να τους ενοχλήσει, αλλά για να τους βοηθήσει να βγάλουν από μέσα τους εκεί τη μεγάλη πίστη που είχαν. Έτσι έδωσε στον Αβραάμ τον Ισαάκ, το παιδί του, που του είπε ότι κοίταξε, δες τα άστρα του ουρανού, έτσι θα είναι η απογονή σου, σαν τα άστρα του ουρανού. Και έγινε γέρος ο Ισαάκ, ο Αβραάμ, και γέννησε σε μεγάλη ηλικία τον Ισαάκ. Και μετά του λέει, πιάσ' το παιδί σου, τον μονογενή σου γιον, αυτόν που σου έδωσα, και πάρ' τον, πας στο βουνό και θυσίας τον, άμα το θυσιάσεις. Και δεν είπε ο Αβραάμ, καλά, πού είναι οι υποσχέσεις που μου είπες, πού είναι όλα αυτά τα οποία μου υποσχέθηκες, ότι θα είναι σαν τα άστρα του ουρανού, σαν την άμμο της θαλάσσης η απόγονη μου, και όλα αυτά από αυτόν το παιδί. Πώς, τίποτα. Τον επήγαινε και διηγείται εκεί η Αγία Γραφή, που κάθε λίγο τον ρωτούσε ο γιος του, μα πού είναι πατέρα το πρόβατο που θα θυσιάσουμε? Έχει ο Θεός, παιδί μου, του λέει, όψεται ο Θεός, θα βρει ο Θεός τι θα θυσιάσουμε. Το πήρε, έστησε τον βωμό, έβαλε τα ξύλα και τον έπιασε, τον έδεσε χέρια πόδια, τον έβαλε πάνω αυτό, σήκωσε το ξύφος, έτοιμος να τον σφάξει. Και μόλις πήγε να κατεβάσει το ξύφος να σφάξει το παιδί του, γιατί έτσι ήταν η αντίληψη της εποχής, υπήρχαν ακόμα ανθρωποθυσίες πριν το Μωσαϊκό νόμο, αιώνες πριν. Αμέσως άγγελος Κυρίου άρπαξε το χέρι του Αβραάμ και του είπε, φτάνει, δεν θα κάνεις αυτό το πράγμα. Και βέβαια φάνηκε μέγας ο Αβραάμ και φάνηκε πατριάρχης της πίστεως και όλοι εκείνοι οι προφήτες. Εμείς δυστυχώς είμαστε αδύνατοι άνθρωποι. Δεν στέκομαι καλά απέναντι στο Θεό. Αυτόν το στόμεν καλός, μόλις μας φυσήσουν οι άνεμοι, πάμε και ερχόμαστε σαν την καλαπιά στον κάμπο, έτσι. Παραμικρό πράγμα. Ακόμα και παραμικρά πράγματα. Και παραμικρά. Ξέρω εγώ να με ρέψει τη νύχτα και χώθηκε, αν δεν ευκεί το φαΐν καλό. Ακόμα και παραμικρά πράγματα μας τρομάζουν. Δεν ξέρουμε τι έπαθε αυτή η γενεά, η άπιστος, αυτή η γενεά, η νεότητα. Αχώνεται. Μα τι αχώθηκες, ρε παιδί μου, τι αχώθηκες? Είδες κάτι καθηγήτριες που αχώνονται? Πιο πολλά από τις μαθήτριες έχουν διαγώνισμα. Έχω διαγώνισμα. Είναι να φοβάσαι, είσαι μαθήτρια? Όχι, είμαι καθηγήτρια. Τι φοβάσαι? Να αχωθούν οι μαθητές. Οι μαθητές δεν αχώνονται, αχώνονται οι καθηγητές σήμερα. Λοιπόν, όλα αυτά τα πράγματα βγαίνουν και από πολλούς άλλους λόγους, βέβαια, και ψυχολογικούς και πάρα πολλούς λόγους, αλλά και από το θέμα το πώς στεκόμαστε απέναντι στο Θεό και πώς είναι η σχέση μας με τον Θεό. Εάν είναι από την αρχή έτσι άρρωστη, καχεκτική σχέση, θα έρθει μια ώρα που να καταρρεύσει. Όπως και με τους γονείς μας. Εάν η σχέση μας με τον γονιό μας, δηλαδή αν βλέπω τον πατέρα μου και τη μάνα μου γιατί θέλω το χωράφι του, και ύστερα το χωράφι του και το άλλου του γιου ή της άλλης του κόρης, ενευριάζω, δεν τους ξαναμιλώ. Λέω, μα πατέρας μου, η μητέρα μου, εντάξει, μου το έδωσαν, μπορεί να πικραθώ λίγο, αλλά οι γονείς μου, τους αγαπώ, τους συμπαθώ, δεν διακόπτω τη σχέση μου. Σημαίνει δηλαδή το καλημέρα από τους Ελλάδες ήταν για το χωράφι, δεν ήταν για την τιμή του προσώπου. Μια φορά, λέει, στο Άγιον Όρος είχε ένα αρχιμανδρίτη του Οικουμενικού Θρόνου, σοφός αυτός και πολύ έτσι αστείος. Πήγε σε ένα μοναστήρι, δεν φορούσε ούτε το σταυρό του, ούτε το ράσον του με τα μεγάλα μανίκια, αυτά. Πήγε έτσι καχεκτικός, με ένα παλιόρασο, με ένα ζωστικό, με ένα σκουφάκι, δεν τον κατάλαβε κανένας και έβαλαν το στην άκρα εκεί μαζί με τους τελευταίους φτωχούς να φάει, ας πούμε. Έδωκαν του τα περισσεύματα, τα αποπλήματα, ξέρω εγώ, τα τελευταία. Δεν είπε τίποτε, καημένος έκατσε για μένα 2 μέρες, καμιά σημασία. Έφυγε, σε καμιά εβδομάδα ξαναήρθε. Έβαλε τα καλά του ρούχα, τους σταυρούς του, τα πανοκαλίμαυχα του, τα μεγάλα του μανίκια και αυτά.
μόλις τον είναι αρχιμανδρίτης του Οικουμενικού Θρόνου και του πρόσωπος του Πατριάρχου και σοφός και αυτά, τιμές, αυτά, ο ηγούμενος να τον καλωσορίσει, να τον υποδεχτούν, να τον κεράσουν με τα καλύτερα κεράσματα, ξέρω εγώ. Πήγαν στην τράπεζα που ήταν να φάνε, βάλαν το δίπλα από τον ηγούμενο, σερβίτσια καλά, φαγητόν καλό, έπιαν τα μανίτσια που ήταν μέσα στο φαΐ, κάμουν τα έτσι και τα άλλα. Και έπιαν μια κουταλιά φαΐ και έλουσαν το πάνω στο ράσον του. Λέει, μα τι έπαθες πάτερ μου, τρελάθηκες? Όχι, τι λάλε, φάτε ράσα, φάτε μανίκια, φάτε. Απέλανε το σύνταμ που πάθε. Λέει, αφού έτσι μετράτε, προχτές ήμουν δαμέ, επειδή δεν σας είπα ποιος ήμουν, επειδή δεν εφορούν τα πράγματα ούλα, δεν είχα αξία, έκατσα εκεί κάτω. Τώρα που τα φόρεσα και που τρόπον δεν εμφανίστηκα όπως είμαι, εβάλλεται με μπροστά, άρα δεν είναι τον άνθρωπο που υπολογίζεται, αλλά τη θέση του, το αξίωμα του. Ωραία. Αφού είναι τα ράσα που μετρούν και τα μανίκια και οι σταυροί χρυσοί, αφάν και τα μανίκια, αφάν και οι σταυροί, αφάν όλα, να δούμε ποιος έχει αξία στο τέλος. Λοιπόν, καμιά φορά οι σχέσεις μας και με το Θεό καταλήγουν να είναι έτσι πενιχρές, φτωχές. Δεν ζητούμε τη σχέση με τον Θεό Πατέρα μας, αλλά καμιά φορά χρησιμοποιούμε αυτές τις σχέσεις ακόμα και για άλλους κοσμικούς λόγους και για πολλές και διάφορες φτηνές ας πούμε αξίες, πράγματα που δεν έπρεπε να τα κάνουμε. Όμως όλα, να ξέρετε, έρχεται ώρα που θα δοκιμαστούν. Θα έρθει μια ώρα που θα γίνει ένας σεισμός στη ζωή μας και ό,τι μείνει έμεινε. Ό,τι χτισμένο γερά θα αντέξει. Ό,τι χτισμένο σαθρά θα πάει που κάτω. Έτσι. Και η σχέση μας με τον Θεό ακόμα. Αν αντέξει το σεισμό, να άντεξε. Αν πάει από κάτω, τέλειωσε. Γι' αυτόν ο διάκονος λέγει στόμεν καλός, στόμεν μετα φόβου. Να είμαστε άνθρωποι που να στεκόμαστε στη θέση μας, να μην μετακινούμαστε, να μην είμαστε κάλαμος υπό ανέμους αλευόμενος, όπως είπε ο Χριστός για τον Ιωάννη τον πρόδρομο. Τι βγήκατε, λέει, στην έρημο να δείτε? Να δείτε έναν καλάμι που το παίρνει και το φέρνει ο άνεμος? Νομίζετε ότι έτσι είναι ο προφήτης και έτσι είναι ο βαπτιστής και έτσι ήταν ο πρόδρομος? Αυτός ήταν σαν το γερό το δέντρο που δεν το ταράσει τίποτα. Έτσι είναι ο άνθρωπος του Θεού. Στέκει καλά. Γιατί πιστεύει στον Θεό, έχει σωστή πίστη, έχει σωστή σχέση με τον Θεό Πατέρα του, αγαπά τον Θεό και είναι έτοιμος να βαδίσει σκληρές οδούς, να βαδίσει τα πάντα προκειμένου να συναντήσει και να διατηρήσει τον Χριστό μέσα του. Και όσο πιο σκληρές είναι οι οδοί του Θεού στη ζωή του, τόσο πιο πολύ χάρη λαμβάνει ο άνθρωπος και τόσο πιο πολύ ευλογία λαμβάνει ο άνθρωπος. Και ταλαιπωρείται βέβαια, κουράζεται, πονά όπως είναι φυσικό στον κάθε άνθρωπο, και οι μεγάλοι Άγιοι και οι μάρτυρες και αυτοί επώνεσαν και αγωνίστηκαν και έφτασαν μέχρι το έσχατον όριο της αντοχής και δυνάμεώς τους, αλλά μετά όταν είπαν ότι δεν έχει πλέον άλλη αντοχή, δεν έχει πλέον άλλη δύναμη, εκεί ο Θεός επεμβαίνει και δίνει την παρουσία του και τη χάρη του και πάνε όλα καλά. Αυτή η πίστη, αυτή η υπομονή, αυτή η ελπίδα πρέπει να μας διακατέχει, και αυτό μας λέγει και ο Διάκος πριν να προχωρήσουμε στην Αγία Αναφορά, να σταθούμε καλά, να σταθούμε με τα φόβου. Είπαμε προηγουμένως ότι να μην φοβόμαστε τον Θεό. Γιατί η Εκκλησία λέει με τα φόβου Θεού? Δεν εννοεί τον φόβο των ψυχολογικών, δεν εννοεί τον φόβο των τρομοκρατικών, όπως έχει ένα φίδι εδώ μέσα και φοβόμαστε όλοι. Όχι. Ο Θεός δεν είναι θηρίο να το φοβάται ο άνθρωπος. Ο Θεός δεν είναι ένα τρομερό νόν που προκαλεί το φόβο και τον τρόμο στον άνθρωπο, αλλά ο φόβος που λέει η Εκκλησία είναι το δέος, είναι αυτή η συναίσθηση ότι ο Θεός είναι πανάγαθος, είναι παντοδύναμος, είναι πανακύρατος, είναι πεντακάθαρος ο Θεός, είναι γεμάτος καθαριότητα, γεμάτος φως, γεμάτος χάρη, είναι πλήρης
πλήρης δόξης, και εμείς είμαστε γεμάτοι ακαθαρσία, γεμάτοι σκοτάδι, γεμάτοι πάθη, γεμάτοι αμαρτίες. Και αυτή η απόστασή μας από τον Θεό, βλέποντας πού είναι ο Θεός και πού είμαστε εμείς και πόσο είμαστε μακράν του Θεού, αυτό μας δημιουργεί αυτόν το δέος. Και φόβος στη γλώσσα της Εκκλησίας είναι το δέος, ο σεβασμός, η αγάπη ακόμα, η οποία γεννάται από την αίσθηση ότι αυτός ο πανάγαθος και παντοδύναμος Θεός καταδέχεται να έρθει σε έναν ταπεινό και άθλιον άνθρωπο και να συνάψει σχέση αιώνια ζωής με τον κάθε ένα από αυτούς τους ανθρώπους. Αυτός είναι ο φόβος. Δεν έχει σχέση με ψυχολογικά συμπλέγματα. Πρόσχομαι την Αγία Αναφορά εν ειρήνη προσφέρει. Ας προσέξουμε, λέγει ο διάκονος, να προσέξουμε. Γενικά στην Εκκλησία ακούμε πολύ συχνά το πρόσχομαι, η προσοχή. Η προσοχή είναι κάτι που τονίζεται στην Εκκλησία, γιατί ο απρόσεκτος άνθρωπος δεν έχει σοβαρότητα. Ο άνθρωπος που είναι απρόσεκτος έχει επιπολαιότητα και δεν μπορεί ένας επιπόλαιος άνθρωπος να συνάψει μια σοβαρή σχέση με τον Θεό Πατέρα του. Η σχέση μας με τον Θεό είναι πολύ σοβαρή. Είναι το πιο σοβαρό πράγμα που μπορεί να κάνει ο άνθρωπος. Δεν σηκώνει ελαφρότητες, δεν σηκώνει επιπολαιότητες, δεν σηκώνει συμβιβασμούς, δεν σηκώνει μια μπροστά και μια πίσω. Πρέπει να είσαι άνθρωπος που να στέκεσαι στη θέση σου. Και εκεί που δεν τα καταφέρνεις και εκεί που ως άνθρωπος λυγίζεις και δειλιάς και πέφτεις ακόμα, εκεί με την ίδια σοβαρότητα και με την ίδια, ας πούμε, πνευματική αξιοπρέπεια να ζητάς συγγνώμη από τον Θεό, να μετανοείς αξιοπρεπώς και να συνεχίζεις τον αγώνα σου και να μην σε πιάνουν εκείνα τα ατέλειωτα γιατί, τα αρρωστημένα που δεν τελειώνουν και που μετά πιάνει μας η απελπισία και ξέρω εγώ δεν μπορούμε να βγούμε από μέσα γιατί τις υπερευαισθησίες μας, οι οποίες τελικά είναι γεννήματα και αυτά εγωισμού. Τι σημαίνει γιατί? Δεν ξέρεις τον εαυτό σου, δεν ξέρεις την αδυναμία σου και τι θέλεις, δηλαδή να είσαι υπεράνθρωπος εσύ και πάνω από όλους τους άλλους ανθρώπους? Πρόσχομαι, να προσέχομαι, λέγει η Αγία Γραφή, του σοφού η οφθαλμή επικεφαλής αυτού. Του ανθρώπου, λέει, του σοφού, τα μάτια του εμπά στο κεφάλι του. Όπως λέγανε και οι παλιοί, τα μάτια σου 14. Έτσι, να είσαι ξύπνιος, να είσαι προσεκτικός, να είσαι νηφάλιος, να είσαι σε εγρήγορση, να μην σου ξεγελά ο πειρασμός να σε βάλει από εδώ και από εκεί. Όπως κάποιος που οδηγά το αυτοκίνητο και βλέπει μπροστά του το δρόμο και το αυτοκίνητο και οδηγά, αρχίζει να του πεις, μα κοίταξε τι ωραία θέα έχει από εδώ και τι ωραία θέα έχει από εκεί. Πάει το όχημα. Να πάμε να βρούμε τη θέα στο τέλος. Να μείνουμε. Οδηγάς, ρε Τρίφωνα? Έτσι κάνουν και εσύ? Εσύ είσαι καλός οδηγός. Λοιπόν, να πάμε να βρούμε τη θέα. Ο οδηγός δεν μπορεί να κοιτάζει δεξιά-αριστερά. Ο οδηγός πρέπει να κοιτάζει το δρόμο, να είναι νηφάλιος, να είναι σε εγρήγορση. Εσύ που είσαι συνοδηγός μπορεί να κοιμηθείς, μπορεί να θκευάσεις, μπορεί να κοιτάζεις τις βιτρίνες, να κοιτάζεις, ξέρω εγώ, το δρόμο, τα αυτοκίνητα, αλλά ο οδηγός δεν μπορεί. Δεν πρέπει να το κάνει. Αν το κάνει, θα τους πάρει όλους στο λαιμό του. Πρέπει να είναι νηφάλιος. Έτσι είναι και ο άνθρωπος ο πνευματικός. Πρέπει να είναι σε εγρήγορση, τα μάτια του να είναι στην κεφαλή του, του σοφού η οφθαλμή επικεφαλής αυτού, και να είναι προσεκτικός, να προσέχει, γιατί η προσοχή, η πνευματική προσοχή γεννά όλες τις άλλες αρετές του ανθρώπου. Από την προσοχή γεννάται και η προσευχή, γεννάται και η σοφροσύνη, γεννάται και η ανδρεία και η δικαιοσύνη και η εφρόνηση και όλα τα άλλα. Να προσέξουμε, λέγει λοιπόν εδώ, τι να προσέξουμε? Να προσφέρουμε την Αγία Αναφορά εν ειρήνη. Τώρα που πάμε κατευθείαν να είμαστε ενώπιον του Θεού, να προσφέρουμε την αναφορά μας εις τον Θεό, τα τίμια δώρα,
πρέπει όλα αυτά να τα προσφέρουμε εν ειρήνη, δηλαδή με την παρουσία της χάρης του Χριστού. Να μην είναι η προσφορά μας ταραχώδης, να μην είναι προσφορά εσφαλμένη, να μην είναι προσφορά η οποία να είναι αμαυρωμένη με την απροσεξία μας, με τα λάθη μας. Να προσπαθήσουμε να στήσουμε το νου μας όσο μπορούμε ενώπιον του Θεού και να προσφέρουμε τα τίμια δώρα στον Θεό με ειρήνη, δηλαδή μέσα στη χάρη του Θεού, και πάνω απ' όλα με τη συνείδησή μας ακατάκριτο, δηλαδή τουλάχιστον σε βασικά πράγματα να μην μας ελέγχει, ή και αν μας ελέγξει να μετανοούμε για αυτά τα πράγματα, γιατί υπάρχουν περιπτώσεις όπου ο άνθρωπος δεν μπορεί να προσφέρει την Αγία Αναφορά εάν δεν έχει αυτήν την παρουσία του Χριστού μέσα του. Εάν, ας πούμε, είναι σε μνησικακία, εάν είναι σε εκδίκηση, εάν είναι σε έχθρα, εάν έχει τραυματίσει τη συνείδηση του αδελφού του, δεν μπορεί να μετάσχει στην Αγία Αναφορά. Εννοείται εδώ ότι οι παρόντες στην Αγία Αναφορά, τουλάχιστον στην Εκκλησία την πρώτη, όλοι κοινωνούσαν. Δεν ήταν νοητό να είσαι παρόν στη Θεία Λειτουργία και να μην κοινωνήσεις. Και αν δεν κοινωνούσες για κάποιους λόγους, έπρεπε να δώσεις λόγο. Γιατί δεν κοινώνησες? Είσαι αιρετικός, είσαι σχισματικός, είσαι δολολάτρης? Δεν εννοείτο να είναι παρόν κάποιος και να μην κοινωνήσει. Όπως σήμερα έμεινε αυτός τους ιερείς. Δεν μπορεί ένας ιερέας να λειτουργήσει, να λάβει μέρος στην λειτουργία και να μην κοινωνήσει. Δεν γίνεται. Παγορεύεται. Με τίποτα δεν μπορεί να γίνει. Παλαιότερα αυτό ισχύει για όλους τους χριστιανούς. Δεν μπορούσε να είσαι παρόν στη Θεία Λειτουργία και να μην κοινωνήσεις.